Εσύ το ήξερες ότι τα αρώματα του κρασιού κατηγοριοποιούνται σε τρία επίπεδα? Είναι τα πρωτογενή, τα δευτερογενή και τα τριτογενή. Τι σημαίνουν όμως όλα αυτά? Με λίγα λόγια, πρωτογενή αρώματα είναι το αμπέλι, δευτερογενή αρώματα ο άνθρωπος και τριτογενή ο χρόνος. Κάθε μία από αυτές τις κατηγορίες των αρωμάτων συνηγορεί στη δημιουργία ενός μοναδικού κάθε φορά χαρακτήρα κρασιού. Έτσι επιτυγχάνονται δύο διαφορετικά κρασιά από την ίδια ποικιλία με ίδια εινοποίηση. Γιατί το κάθε τι που μεταβάλλεται στο αμπέλι, το εινοποιείο, την τυποποίηση, τη φιάλη, είναι ικανό να αλλάξει τα πάντα. Μέσα σε αυτές τις κατηγοριοποιήσεις υπάρχουν αρώματα οδηγοί που προδίδουν διάφορα από αυτά τα στάδια. Όταν λοιπόν μυρίζουμε, γευόμαστε και περιγράφουμε ένα κρασί, δεν λέμε απλώς τι φανταζόμαστε πως έχει μέσα, μπορούμε να γνωρίζουμε ακριβώς το χρόνο και την κατάσταση στην οποία αυτό βρίσκεται. Και αυτό είναι που αλλάζει τα πάντα. Ακολούθησέ με και κάνε share αυτό το βίντεο αν θέλεις να μάθεις κι άλλα για τη γευσηγνωσία του κρασιού.